Κάθε Σάββατο 10 με 11.30 το κριτόραμα κοντά στον κριτικό αθλητισμό. Κριτική ματιά στα γήπεδα με τον Γιώργο Χατζάκη. Κάθε Σάββατο 10 με 11.30. Την εκπομπή σας προσφέρουν Γιώργος Καλαμάς Hair Styling, ανδρικές, γυναικείες και παιδικές κομμώσεις. Λεωφόρος Γνωσού 245, τηλέφωνο 2810 213 263. Γιώργος Καλαμάς Hair Styling, ανδρικές, γυναικείες, παιδικές κομμώσεις. Όλες οι νέες τάσεις της μόδας. Ανοιχτά καθημερινά από τις 9 ως τις 2 και από τις 5 ως 9. Και το Σάββατο από τις 9 ως τις 6. Γιώργος Καλαμάς Hair Styling, Λεωφόρος Κνωσού 245, Ηράκλειο. Τηλέφωνο 2810 213 263. Καλημέρα σε όλους. Εδώ είμαστε και αυτό το Σάββατο στο κριτόραμα στους 97,9 και στην εκπομπή Κριτική Ματιά στα γήπεδα με τον Γιώργο Χατζάκη. Μαζί θα πάμε και σήμερα στις 11.30 με πολλά και διάφορα από Κρήτη, Ελλάδα, Ευρώπη, από ποδόσφαιρο, από μπάσκετ. Φυσικά θα έχουμε πολύ εθνική σήμερα, πολύ μουντιάλ που θα το συνδυάσουμε και με ανάλυση των ομίλων και μία βόλτα από τον κάθε όμιλο τους, ώστε να δούμε τι θα συναντήσουμε σε λίγες μέρες στη Βραζιλία, αλλά και με ειδικά στοιχήματα που αξίζουν για μακροχρόνια στοιχήματα ή για forecast ομίλων ή για νικητή διοργάνωση ή διάφορα πράγματα που θα τα πούμε στη συνέχεια. Καταρχήν να σας πω ότι για οτιδήποτε αφορά και το σταθμό και την εκπομπή, κριτόραμα 979.gr, επίσης στο Facebook, είτε κριτόραμα 97,9 FM, είτε κριτική ματιά στα γήπεδα στα ελληνικά, είτε ακόμα Γιώργος Χατζάκης με αγγλικούς χαρακτήρες. Επίσης υπάρχει το τηλέφωνό μας, οποιαδήποτε ώρα και στιγμή μπορείτε να παρέμβετε, να πάρετε να πείτε ό,τι εσείς θέλετε, να ρωτήσετε ό,τι εσείς θέλετε, είτε στον αέρα είτε εκτός, ελεύθερα. Πριν ξεκινήσουμε βέβαια να πω μια καλημέρα και να ευχαριστώ στον Γιώργο τον Καλαμά με το κομμωτήριο στην Λεωφόρο Γνωσού και καλή δουλειά σε όλα τα παιδιά εκεί. Σε εσάς πρέπει να πω ότι στο κομμωτήριο του Γιώργου του Καλαμά θα συναντήσετε εξαιρετική δουλειά από όλα τα παιδιά εκεί, ξέρουν ακριβώς τι πρέπει να κάνουν σε ένα νέο ανακοινισμένο περιβάλλον, και επίσης φεύγοντας οι τιμές είναι αυτές που θα σας αφήσουν επίσης ικανοποιημένους, γιατί στις μέρες μας ασφαλώς μετράει και η καλή δουλειά, αλλά μετράνε και οι τιμές. Προχωράμε πρώτα να σταματήσουμε εδώ στα δικά μας, να δούμε τι νέα είχαμε την εβδομάδα που μας πέρασε και στη συνέχεια θα ξετυλίγουμε το κουβάρι, να τα παίρνουμε όλα σιγά σιγά. Στον Όφη καταρχήν με ένα μικρό σύριαλ το οποίο υπήρξε στο θέμα Γκατούσο. Τελικά ο Τζενάρο Γκατούζο είναι ο νέος προπονητής του Όφη, και λέω ένα μικρό σύριαλ γιατί στην αρχή ήταν να έρθει, είχε συμφωνήσει, τελικά ξανέφυγε για την πατρίδα του. Όλα έδειχναν πως θα οδηγήσει σε ναυάγιο, ήμασταν πεπισμένοι πως θα οδηγήσει σε ναυάγιο η περίπτωσή του. Τελικά η διοίκηση του Όφη κινήθηκε μυστικά, θα λέγαμε, και έκλεισε τον Τζενάρο Γκατούσο, που πραγματικά, εφόσον η καριέρα του σαν προπονητής και στον Όφη ειδικότερα τώρα, γιατί έχει ξεκινήσει την προπονητική του καριέρα ήδη ο Ιταλός, θα είναι προς όφελος του Όφη, γιατί εντάξει, θυμόμαστε πόσα πράγματα είχε κάνει σαν παίκτης. Ήταν βέβαια και λίγο ξύθιμος, να τα λέμε όλα, είχε έτσι και διάφορες στιγμές με ομορφιές, αλλά ως επιτοπλίστων κατά ένα μεγάλο έτσι ποσοστό ήταν εξαιρετικός στη δουλειά που έκανε, ένας εξαιρετικός κόφτης, και πραγματικά, όπως είπα,
και λίγα ακόμα πράγματα να βγάλει από όσα έκανε σαν παίκτης στην προπονητική του καριέρα και ειδικότερα εδώ στο Ηράκλειο, θα είναι πάρα πολύ καλά τα πράγματα για τον Όφη. Γκατούσο και με τη Βούλα λοιπόν, ξεκινάει ο προγραμματισμός, διότι ο προπονητής είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και ειδικά τώρα το καλοκαίρι που θα ξεκινήσει η προετοιμασία, που θα μπουν οι βάσεις για μια ολόκληρη σεζόν. Ο προπονητής είναι το κεφάλι, είναι το τιμόνι, είναι από εκεί περνάνε τα πράγματα και ήδη θα αρχίσει να κάνει τον προγραμματισμό του ο Γκατούσο για τη νέα σεζόν. Να πούμε εκτός από αυτό ότι τέλος από τον Όφη και ο Μπαρέιρο και ο Ντουντού, οι οποίοι συμφώνησαν με άλλες ομάδες και αποτελούν παρελθόν. Τώρα για τον Εργοτέλη, αναμένουμε για το θέμα προπονητή, δεν υπάρχει ακόμα κάτι επίσημο. Υπήρχαν έτσι κάποια δημοσιεύματα που έκαναν λόγο για συζητήσεις με τον Νίκο Νιόμπλια. Τελικά δεν έχει προχωρήσει κάτι ούτε με τον Νίκο Νιόμπλια ούτε με κάποιον άλλο. Θα δούμε τι θα γίνει με αυτό το θέμα. Να πούμε ότι τέλος και ο Αθανασίου, τέλος ο Αθανασίου από τον Εργοτέλη. Οι δύο πλευρές δεν ανανέωσαν τη συμφωνία τους. Επίσης ο Εργοτέλης μιλάει με τον Βερόν, αλλά και σε αυτό το θέμα δεν έχουμε κάποια ραγδαία εξέλιξη. Και τέλος να πούμε για το θέμα του Μεχεία ότι έχει ζητήσει ακόμα μερικές μέρες διορία, ούτως ώστε να απαντήσει στους ανθρώπους του Εργοτέλη αν θα ανανεώσει τη συνεργασία τους ή τελικά αποχωρήσει από την ομάδα. Για τον Πλατανιά τώρα να πούμε ότι μέσα στην εβδομάδα συνεχάρη Νίκη Βόλου και Κέρκυρα, οι οποίες ομάδες πήραν το εισιτήριο από την Football League για την Super League μέσα από την διαδικασία των play-off, που τελικά από την διαδικασία αυτή δεν τα κατάφερε ο ΑΟΧ. Έπαιξε το πολύ σημαντικό παιχνίδι με τον Ολυμπιακό Βόλου. Ήταν ένα μάτς το οποίο ήταν κλειστό. Το προηγούμενο Σάββατο είχαμε την ευκαιρία να βγάλουμε και στον αέρα τον καλό μου φίλο και συνάδελφο του Μύρονα, τον Καλογεράκη, και μας είπε ακριβώς αυτό, το οποίο εντάξει δεν ανακαλύπτουμε και την Αμερική και εμείς σαν εκπομπή που το είπαμε, αλλά και εκείνος, αλλά ήταν κάτι το οποίο ήταν πολύ πιθανό ότι θα δούμε ένα παιχνίδι με χαμηλό έτσι ρυθμό. Θα δούμε λίγες φάσεις λογικά, γιατί ήταν ένα παιχνίδι κομβικής σημασίας. Αυτό ακριβώς έγινε. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο ήταν πολύ κλειστό, ήταν πολύ προσεκτικό και από τις δύο μεριές, και εν τέλει ήρθε αυτό το 0-0. Βέβαια ο ΑΟΧ είχε τις ευκαιρίες να κάνει το ένα γκολ που του χρειαζόταν, γιατί χρειαζόταν μία νίκη έστω και με ένα γκολ διαφορά. Ειδικά στο πρώτο μέρος είχε δύο κλασικές ευκαιρίες που θα μπορούσε να ανοίξει το σκορ και να μπορέσει συνέχεια να είναι σε θέση ισχύως και να έχει προβάδισμα για την τρίτη θέση των play-off. Τελικά δεν τα κατάφερε και στο δεύτερο ημίχρονο ήταν ο ΑΟΧ εκείνος που απείλησε πιο ουσιαστικά, αλλά σε τέτοια παιχνίδια τα οποία, όπως είπαμε, θα έχουν λίγες φάσεις, θα είναι κλειστά και από τις δύο ομάδες, πραγματικά οι 2-3 φάσεις αυτές που έγιναν από τον ΑΟΧ και ήταν πάρα πολύ καλές, κλασικές θα έλεγα, εφόσον δεν καταφέρει να σκοράρει, στη συνέχεια τα πράγματα είναι δύσκολα. Το μπαράζ λοιπόν για την παραμονή, την άνοδο, παραμονή αν κερδίσει Ξάνθη, άνοδο εάν κερδίσει ο Ολυμπιακός Βόλου, θα γίνει την Τετάρτη, πάρα πολύ σημαντικό παιχνίδι μία κατηγορία που, όπως είπα, θα κρίνει ποια ομάδα θα είναι του χρόνου στη Super League. Συνεχίζουμε λοιπόν μετά από αυτό, έχουμε ακόμα κάποια πραγματάκια από εδώ, από την Κρήτη. Να πούμε ότι στο μπαράζ για την Γάμα Εθνική τελικά πήρε το εισιτήριο η Αναγέννηση Ιεράπετρας. Στα play-off αυτά τα οποία, στα μπαράζ αν θέλετε, τα οποία πήρε μέρος και ο Ζαρός, δεν τα κατάφερε ο πρωταθλητής εδώ του Ηρακλείου. Η Αναγέννηση Ιεράπετρας πήρε μια ιστορική άνοδο την οποία πανηγύρισε.
και του χρόνου θα αγωνίζεται στην Γάμα Εθνική. Η Γάμα Εθνική αυτή τη στιγμή που υπάρχουν έτσι για δύο ομάδες εδώ, μάλλον του Ηρακλείου, υπάρχει μεγάλη αγωνία, καθώς ο ΠΟΑ και ο Γιούχτας παίζουν την παραμονή τους την τελευταία στιγμή κυριολεκτικά, τελευταία αγωνιστική. Τα μάτς είναι αύριο στις 5, ο Μεν ΠΟΑ θα παίξει με τους Τράγωνες, ο Δε Γιούχτας με τον Κισαμικό, σε παιχνίδια που, επαναλαμβάνω, θα κρίνουν την παραμονή. Είχαμε και ένα ψηλό μπερδεματάκι. Ο Εργοτέλης εξέδωσε ανακοίνωση μεσοβδόμαδα, στην οποία ανακοίνωση είπε μάλλον σε όλο τον ηρακλειώτικο κόσμο να σταθεί στο πλευρό του ΠΟΑ και να γεμίσει το γήπεδο. Παρέλειψε να μιλήσει για το Γιούχτα. Ο Γιούχτας εξέδωσε και εκείνος ανακοίνωση, στην οποία εκπλήσεται, διότι όπως αναφέρει και ο ΠΟΑ αλλά και ο Γιούχτας θα παλέψουν για την παραμονή τους. Εν πάση περιπτώσει, είπε ότι δεν θα σωθεί μόνο μία ομάδα, ότι μαθηματικά δεν μπορεί να σωθεί μόνο μία ομάδα. Το πιο πιθανό είναι αυτό, αλλά μπορεί να σωθούν και οι δύο ομάδες. Αυτή είναι η ευχή μας και εμάς, να μπορέσουν να σωθούν και οι δύο. Είναι δύσκολο, βέβαια, είναι δύσκολο, αλλά στο ποδόσφαιρο έχουμε δει πάρα πολλά πράγματα και δύσκολα και απίστευτα στα μάτια μας πολλές φορές, αλλά τελικά έχουν συμβεί. Μακάρι λοιπόν και ο ΠΟΑ και ο Γιούχτας από αύριο το βράδυ σχεδόν να παραμείνουν αγκαλιά στην Γάμα Εθνική κατηγορία ή αλλιώς Football League 2. Αυτά για μας εδώ. Να συνεχίσουμε με μπάσκετ πριν κλείσουμε το πρώτο μέρος, ούτως ώστε να μπούμε φορτσάτη στο δεύτερο μέρος, να ασχοληθούμε μόνο με Μουντιάλ και, όπως είπα, και ανάλυση των ομίλων, αλλά και ειδικά στοιχήματα που έχουν αξία. Φυσικά έχουμε και τις στοιχηματικές μας προτάσεις για το τρίτο μέρος. Να πούμε όμως ότι το κουπόνι είναι φτωχό. Έχουν τελειώσει όλα τα πρωταθλήματα, έχουμε κάποια φιλικά να ασχοληθούμε, έχουμε και από μπάσκετ play-off, τα οποία είναι σε εξέλιξη και στην Τουρκία και στην Ισπανία, έχουμε και NBA από εκεί, αλλά τα πράγματα είναι λίγο φτωχά στο κουπόνι αυτών των ημερών. Βέβαια, την άλλη εβδομάδα ξεκινάει το Μουντιάλ, το κουπόνι θα είναι πλούσιο και οι επιλογές θα είναι πλούσιες για το στοίχημα. Εμείς θα τα λέμε από Σάββατο σε Σάββατο, όμως από Facebook θα έχουμε επικοινωνία, όπου θα υπάρχουν άρθρα στα οποία θα δίνουμε στοιχηματικές προτάσεις. Αυτά στη συνέχεια, πρώτα ο Θεός, οι μέρες έρχονται και θα τα κάνουμε όλα. Για τον μπάσκετ να πω ότι πρωταθλητής Ελλάδος τελικά ο Παναθηναϊκός, μετά από μια σειρά επεισοδιακή και δραματική, όχι μόνο εντός αλλά και εκτός παρκέ, με πολλές ανακοινώσεις, με διαμαρτυρίες εκατέρωθεν, με πολλά και διάφορα, τελείωσε μια σειρά και μια χρονιά για τους δύο Ιωνίους και γενικά για την Α1 με ταμπλούχο τον Παναθηναϊκό. Αγωνιστικά η σειρά αυτή ξεκίνησε με ένα παιχνίδι το οποίο, όπως είχα πει και τότε, παραλίγο να το χάσουν και οι δύο. Πολύ κακό μπάσκετ, πολύ κακή εικόνα και από τις δύο μεριές. Στη συνέχεια ο Ολυμπιακός κέρδισε στο ΣΕΦ και καπάκι, κέρδισε μέσα στο ΆΚΑ με 2-1 και έκανε τη σειρά 2-1. Όλοι πίστευαν ότι θα γίνει 3-1 και ο Ολυμπιακός θα είναι νικητής. Τελικά ο Παναθηναϊκός έκανε break στο break 2-2, το έφερε στο 3-2 και τελικά μεσοβδόμαδα ο Παναθηναϊκός πήρε την νίκη απέναντι στον Ολυμπιακό, έκανε το 3-2 και, όπως είπαμε, είναι ο φετινός πρωταθλητής. Βέβαια υπάρχουν πολλά πράγματα εκεί, όπως είπα πριν, όλα ή τουλάχιστον πάρα πολλά πρωταθλήματα είναι σε εξέλιξη. Τελειώνει βέβαια το Ιταλικό, τελειώνει το Τουρκικό, τελειώνει το Ισπανικό σιγά σιγά, ούτως ώστε οι παίκτες να ξεκουραστούν, γιατί υπάρχει παγκόσμιο κύπελο φέτος και στο μπάσκετ. Είναι πολύ αργότερα βέβαια, αλλά υπάρχει και στο μπάσκετ. 30 Αυγούστου ξεκινάει και οι παίκτες φυσικά θα θέλουν να ξεκουραστούν πριν από αυτήν την μεγάλη πρόκληση. Πάντα ένα μουντομπάσκετ ή και Eurobasket ή οποιαδήποτε διοργάνωση έτσι είναι σημαντική. Είπα πριν ότι ήταν επεισοδιακή η σειρά, αφορά και την εθνική ομάδα το συγκεκριμένο θέμα, διότι υπήρξαν δηλώσεις από την ΚΑΕ Ολυμπιακός, η οποία
είπαν ότι δεν θα συμμετάσχουν παίχτες στην εθνική. Ξεκαθάρισαν ότι δεν είναι για το θέμα της διαιτησίας και για το θέμα του ελληνικού πρωταθλήματος, αλλά για την ασφάλεια των παιχτών. Όπως και να έχει, υπάρχει μια σύγχυση για το συγκεκριμένο θέμα. Εγώ για αυτό το θέμα, χωρίς να γνωρίσω και ασφάλειες και τελικά τι θα γίνει αν και η ΕΠΟ, όχι η ΕΠΟ, η Ομοσπονδία του Μπάσκετ, μπερδεύτηκα εγώ, διαβεβαίωσε ότι οι ασφάλειες είναι κομπλέ και οι παίκτες μπορούν να αγωνιστούν. Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι η εθνική δεν είναι χωράφι κανενός, το έχω ξαναναφέρει. Οι παίκτες εκεί παίζουν πρώτα απ' όλα για το εθνόσημο, έτσι πρέπει να το βλέπουν τουλάχιστον, και ότι κανένας δεν μπορεί να χαλιναγωγήσει έναν παίκτη και να το απαγορεύσει να παίξει στην εθνική ομάδα. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Θα πούμε περισσότερα στη συνέχεια. Θα πάμε καταρχήν σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Επιστρέφουμε, μείνετε εδώ. Επιστρέψαμε. Κριτική ματιά στα γήπεδα, μέρος δεύτερο, για να κλείσω με αυτό που έλεγα και με την εθνική ομάδα γενικότερα, αλλά και με το μπάσκετ. Θα πω δύο πράγματα. Καταρχήν, ότι να ολοκληρώσω αυτό που έλεγα, ότι ανεξαρτήτως ομάδος, ανεξαρτήτως οτιδήποτε άλλο, η εθνική ομάδα πρέπει να είναι πάνω απ' όλα, και ποδόσφαιρο και μπάσκετ και οτιδήποτε άλλο άθλημα. Το γεγονός είναι ότι τα χρήματα έχουν μπει για τα καλά στον αθλητισμό, μάλλον όχι έχουν μπει, έχουν αντικαταστήσει και κάποια πράγματα, δεν πρέπει να είναι έτσι. Όπως είπα, πρέπει ο κάθε παίκτης να παίζει για το εθνόσημο, να κοιτάει φυσικά για το προσωπικό του συμφέρον, αλλά η εθνική θεωρώ ότι είναι κάτι πάνω απ' όλα, πάνω από ομάδες, πάνω από πρόσωπα, από οτιδήποτε άλλο. Και το λέω αυτό γενικά. Τώρα, για να ολοκληρώσω τον μπάσκετ, να πω ότι έχουν αρχίσει και οι τελικοί στο NBA. Εξαιρετικό πρωτάθλημα που φτάνει σιγά σιγά στο τέλος του. Spurs Heat, η σειρά είναι 1-0. Θα πούμε στην συνέχεια και στο τρίτο μέρος περισσότερα για αυτό το πολύ δυνατό ζευγάρι, καθώς θα συμπεριληφθεί και στις σχηματικές μας προτάσεις στο αυριανό παιχνίδι που θα γίνει τα ξημερώματα. Συνεχίζουμε λοιπόν, να σταθούμε πρώτα λίγο στη δική μας εθνική ομάδα και τα φιλικά που έδωσε τις τελευταίες μέρες, και στη συνέχεια να πάρουμε με τη σειρά και να ξετυλίξουμε το κουβάρι του Μουντιάλ και όλους τους ομίλους ξεχωριστά. Καταρχήν να πούμε ότι η εθνική μας απογοήτευσε στο πρώτο παιχνίδι με την Πορτογαλία, δεν ήμασταν καλοί. Αμυντικά, εντάξει, δεν νομίζω ότι έχει κάποιος παράπονο, αλλά από αυτό το φιλικό όλοι σχεδόν θέλαμε να δούμε κάτι παραπάνω στη δημιουργία και στην επίθεση της ομάδος. Αυτό το είδαμε στο επόμενο παιχνίδι με την Νιγηρία επί αμερικανικού εδάφους, όπου η εθνική ήταν πολύ καλή και στο κομμάτι της δημιουργίας, έκανε αρκετές ευκαιρίες, ήταν καλή επιθετικά, της έλειψε το γκολ. Ανέφερα μεσοβδόμαδα και χθες το πρωί ότι περίμενα χθες τα ξημερώματα η εθνική μας να νικήσει και να σκοράρει. Ασφαλώς, για να νικήσει πρέπει να σκοράρει, αυτό περίμενα εγώ, και να σκοράρει και να νικήσει η εθνική μας. Το είδαμε αυτό, είδαμε πολύ καλά πράγματα. Βλέπουμε ότι έχουμε πλουραλισμό, έχουμε αρκετά καλούς παίκτες, αυτό είναι το σημαντικό. Το ότι υπάρχει και ταλέντο δηλαδή στην εθνική και εμπειρία, και κάποιοι παίκτες που είναι περισσότερα χρόνια και μπορούν να τραβήξουν, και κάποιοι που είναι ενθουσιώδεις και πολύ ταλαντούχοι και μπορούν να σπρώξουν την ομάδα. Θεωρώ ότι αυτή η μίξη μπορεί να μας φέρει πάρα πολύ καλά πράγματα και καλή εικόνα στην Βραζιλία. Συγκεκριμένα στο χθεσινό παιχνίδι η εθνική μας νίκησε με 2-1, προηγήθηκε με 2 γκολ του Κονέ που ήταν πραγματικά εξαιρετικός χθες, και του Κατσουράνη, και πραγματικά εχθές εμένα η εθνική μου άρεσε, σε μεγάλα διαστήματα έπαιξε πάρα πολύ καλό ποδόσφαιρο. Τώρα βέβαια κάποιοι θα πούνε αν ήταν αυτή η ομάδα για μεγάλα συμπεράσματα. Μπορεί να μην ήταν και πάρα πολύ καλή ομάδα, όμως όποιος δει το παιχνίδι η φάση θα δούμε ότι έπαιξαν αρκετά δυνατά, προσπάθησαν, έτρεξαν, και πραγματικά ένα τέτοιο τεστ δυνατό για την εθνική μας ήταν πολύ χρήσιμο. Βγήκαν πάρα πολλά συμπεράσματα. Τώρα από εκεί και πέρα είναι αυτό που είπα, ότι έχουμε αρκετούς και καλούς παίκτες και έμπειρους και ενθουσιώδεις και ταλαντούχους. Μπορεί
να μην έχουμε τον Κριστιάνο Ρονάλντο, τον Μέση, τον Μπενζεμά, τον Γκέτσε ή οποιοδήποτε άλλο αστέρα του ευρωπαϊκού ποδοσφαίρου. Όμως έχουμε πάρα πολλούς και καλούς ποδοσφαιριστές που αγωνίζονται είτε εντός συνόρων είτε ως επιτοπλίστων εκτός συνόρων. Έχουν πάρει εμπειρίες. Πολλά παιδιά είναι αυτά τα οποία έχουν φύγει από το ελληνικό πρωτάθλημα, έχουν πάει στο εξωτερικό και έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ. Δείτε το Γιάννη Φετφατζίδη, το Ρωσίδη Χριστοδουλόπουλο, κάποια που είναι πάρα πολύ βελτιωμένοι. Ασφαλώς μην ξεχάσω τον Παπασταθόπουλο. Είναι παίκτες οι οποίοι έχουν βελτιωθεί πάρα πολύ τον τελευταίο καιρό και μπορούν να δώσουν πάρα πολλά πράγματα στην εθνική ομάδα. Ευχαριστημένος λοιπόν εγώ προσωπικά από την εικόνα της εθνικής, περισσότερο με την Ιγυρία και με την Βολιβία, και πολύ ευχαριστημένος από αυτό, ξαναλέω, ότι βλέπω στα μάτια μου μια εθνική ομάδα πάρα πολύ καλή. Εν τέλει είμαι αισιόδοξος για το Μουντιάλ αυτό, καθώς τα φιλικά τελείωσαν, τα ψέματα τελείωσαν όπως λέμε. Η εθνική ταξίδεψε αμέσως χθες για το Ρεσίφε, όπου θα γίνει η παραλαβή της, ας το πούμε, και η υποδοχή της από την Ομοσπονδία, και πλέον ξεκινάνε τα επίσημα παιχνίδια. Το Μουντιάλ ξεκινάει πρώτα Θεός την Πέμπτη, όπου θα παίξει πρώτα η Βραζιλία, καθώς η διοργανώτρια θα ξεκινήσει όπως πάντα η διοργανώτρια το Μουντιάλ, την διοργάνωση. Να δούμε σιγά σιγά όλους τους ομίλους και να δούμε και αυτά που έχω κρατήσει σαν ειδικά στοιχήματα, σαν μακροχρόνια στοιχήματα που έχουν έτσι και μεγαλύτερη απόδοση γενικά για όλο το τουρνουά. Ξεκινάμε από τον πρώτο όμιλο, όπου έχουμε Βραζιλία, Καμερούν, Μεξικό, Κροατία. Εδώ ξεκάθαρα θα πω, καταρχάς πριν από αυτό θα πω ότι οποιαδήποτε πρόβλεψη αν κάνεις στο Μουντιάλ κινδυνεύεις να εκτεθείς ή να επιβεβαιωθείς και παίζοντας, ας πούμε, στοίχημα να βγεις κερδισμένος και από χρηματική έτσι άποψη. Θεωρώ όμως ότι η ουσία είναι αυτή, να ρισκάρεις, να πεις κάτι με τον κίνδυνο, αν θέλετε μέσα εισαγωγικά, να εκτεθείς, να κάνεις τραγικό λάθος, γιατί αυτή είναι όλη η ουσία. Να μπεις στη διαδικασία, να πεις την άποψή σου, να πεις τι βλέπεις δημοσιογραφικά και έτσι αθλητικά στο οτιδήποτε, συγκεκριμένα και σε αυτό το Μουντιάλ, και το λέω γιατί είναι μια μεγάλη διοργάνωση. Μια μεγάλη διοργάνωση ίσως κάποιες φορές τα προγνωστικά πάνε περίπατο και έρχονται άλλα πράγματα στην επιφάνεια, όμως όπως είπα είναι αυτό, ότι θα πω κάποια πράγματα τα οποία θα μείνουν, κινδυνεύοντας να εκτεθώ, όμως θα το ρισκάρω και θα προσπαθήσω να βγω αλληνός όσο πιο πολλά πράγματα μπορώ. Ξεκινάω λοιπόν από αυτό που ήθελα, που οι περισσότεροι θα με βρουν αντίθετο. Δεν πιστεύω καθόλου τη Βραζιλία, μα καθόλου όμως, στο παγκόσμιο κύπελλο αυτό. Την έχω παρακολουθήσει κιόλας σε φιλικά, βλέπω και το ρόστερ της, δεν με εμπνέει καθόλου πραγματικά αυτή η Βραζιλία. Και όχι μόνο αυτό, πιστεύω ότι δεν θα κάνει και κάτι καλό. Τώρα αυτό μπορεί να ερμηνευτεί με πολλές και διάφορες ερμηνείες. Τι σημαίνει αυτό, ότι δεν θα το πάρει απλώς το Μουντιάλ? Πιστεύω ότι δεν θα το πάρει το Μουντιάλ εμπρότης, αλλά και στη συνέχεια ότι η Βραζιλία δεν θα βγάλει πάρα πολύ καλά πράγματα στον αγωνιστικό χώρο. Εκτός από την άμυνά της, πραγματικά η άμυνά της είναι κάτι το εξαιρετικό. Από εκεί και πέρα δεν πιστεύω ότι έχει πάρα πολλές λύσεις, πάρα πολλές και καλές λύσεις. Παρότι έχει καλούς ποδοσφαιριστές, δεν νομίζω ότι θα είναι η ομάδα η οποία θα έχει την περισσότερη διάρκεια, την περισσότερη ποιότητα στον αγωνιστικό χώρο, ώστε να φτάσει μέχρι τον τελικό και να κατακτήσει το τρόπαιο. Παρότι είναι μέσα στην έδρα της, είναι ένα αβαντάζ αυτό, δεν μπορώ να το αρνηθώ. Είναι ένα μεγάλο αβαντάζ ότι παίζει στην έδρα της, αλλά πιστεύω ότι η Βραζιλία, ειδικά εκεί που παίζεται, γύρω στο
3,70 με 4 η κατάκτησή της, ότι είναι πλασματικό και πραγματικά εγώ θα θέσω εκτός μάχης για κατάκτηση την Βραζιλία στοιχηματικά, έτσι, γιατί μπορεί να μπει μέσα να βάζει 5 σε όλους και να το πάρει. Εντάξει, μιλάμε πριν το Μουντιάλ, κάνουμε κάποιες προβλέψεις οι οποίες αποτυπώνονται με αποδόσεις τις οποίες θα ποντάρουμε και από εκεί και πέρα θα δούμε τι ψάρια πιάσαμε. Πριν λοιπόν λέω εγώ ότι δεν μου αρέσει η Βραζιλία που είδα στα φιλικά. Βέβαια άλλο τα φιλικά, άλλο τα επίσημα παιχνίδια και αυτό ισχύει πραγματικά, αλλά και από τα φιλικά μπορεί να δεις πολλά, γιατί και χθες που ήταν έτσι πρόβα Generale για την Βραζιλία δεν έβγαλε κάτι καλό. Αμυντικά δεν ήταν κάτι το πολύ εξαιρετικό, ενώ πιστεύω ότι μπορεί να κάνει εξαιρετικά πράγματα αμυντικά. Επιθετικά στα ριχά και πάλι οι Βραζιλιάνοι. Ξεκίνησα από αυτό, από τη Βραζιλία, διότι είναι το φαβορί βάσει στατιστικών, βάσει μάλλον αποδόσεων και πονταρισμάτων για την κατάκτηση του Μουντιάλ. Εγώ είμαι ακριβώς αντίθετος με αυτή την άποψη. Τώρα όσον αφορά τον όμιλό της, βέβαια πιστεύω ότι θα περάσει. Είπαμε Βραζιλία, Κροατία, Μεξικό, Καμερούν. Εκτός από τη Βραζιλία υπάρχουν 3 πολύ καλές ομάδες και οι 3 ομάδες έχουν αρκετά καλούς ποδοσφαιριστές. Οι Κροάτες, οι οποίοι κέρδισαν εχθές σε φιλικό την Αυστραλία, έχουν θεωρώ μια ομάδα αρκετά δεμένη, με Μόντριτς, με Ράκιτιτς, με Όλιτς, με Πέρισιτς στο κέντρο, με Μάτζουκις, με Ντουάρντο μπροστά. Έχουν και Τσόλουκα, Σέρνα, Πλετίκοσα στο τέρμα. Πραγματικά έμπειρους και πάρα πολύ ποιοτικούς ποδοσφαιριστές. Δίνω πολλές τύχες στην Κροατία, όμως και στο Μεξικό και στο Καμερούν δεν τις ξεγράφω μάλλον τις άλλες 2 ομάδες, καθώς και φυσικά του Καμερούν, του Σάμουελ Ετώ, του Τσούπο Μόντινγκ, του Μακούν είναι μια αρκετά καλή ομάδα με αρκετούς ποιοτικούς ποδοσφαιριστές, αλλά και το Μεξικό, το οποίο έχασε, να πούμε, χθες από την Πορτογαλία στο 90, ή το Μεξικό του Ντος Σάντος, που και αυτό έχει αρκετά καλές περγαμηνές. Τώρα εδώ δεν θα κρατήσω κάτι από αυτόν τον όμιλο. Είπα βέβαια για τη Βραζιλία ότι πιστεύω ότι δεν θα το πάρει. Πρωτιά ομίλου δίνεται η Βραζιλία στο 1.15, θεωρώ ότι δεν έχει αξία. Επίσης σαν διάδα πρόκρισης δεν θα κρατήσω, όπως δεν θα κρατήσω και κάποιο σκόρερ βαθμούς ή οτιδήποτε άλλο από αυτό τον όμιλο. Πάντως αν ήταν να πω κάτι οπωσδήποτε, να κάνω μια πρόβλεψη δηλαδή, θα έλεγα ότι η Βραζιλία και η Κροατία ίσως έχουν έτσι λίγο το πάνω χέρι, χωρίς, όπως είπα, να ξεγράφω αφενός το Καμερούν και αφετέρου το Μεξικό. Προχωράμε στον δεύτερο όμιλο, όπου έχουμε Αυστραλία, Ισπανία, Ολλανδία και Χιλή. Και εδώ είναι μια ομάδα η οποία δεν πιστεύω. Θα πω και ποιες ομάδες πιστεύω ασφαλώς και ποιες ομάδες θα ποντάρω για την κατάκτηση του τουρνουά. Αυτή που δεν πιστεύω είναι η Ολλανδία, παρότι έχει πάρα πολύ καλούς παίκτες, έτσι εξαιρετικό σύνολο, θεωρώ ότι δεν θα κάνει κάτι, δεν θα κατακτήσει τουλάχιστον το τουρνουά, γιατί και η Ολλανδία παίζεται σε μεγαλύτερες αποδόσεις, βέβαια, σε αρκετά μεγαλύτερες αποδόσεις από ότι η Βραζιλία, παραδείγματος χάρη, που θίξαμε προηγουμένως, περίπου στο 30, ίσως και λίγο παραπάνω, αλλά δεν την πιστεύω γενικά. Η Ισπανία είναι μια ομάδα πάρα πολύ καλή, που έχει το προβάδισμα για την πρώτη θέση του συγκεκριμένου ομίλου. Εδώ θα πάρω θέση για ένα forecast. Forecast λέω την διάδα της πρόκρισης, με ακριβή μάλιστα θέση, όχι δηλαδή τις 2 ομάδες που θα περάσουν ανεξαρτήτως θέσεις, την πρώτη και τη δεύτερη κανονικά θα πω στη συνέχεια. Είναι η Ισπανία λοιπόν που είναι το φαβορί για την πρώτη θέση. Είναι η Ολλανδία που εγώ προσωπικά δεν πιστεύω σε αυτή την ομάδα, όμως είναι μια ομάδα με πολύ καλό σύνολο που μπορεί να με διαψεύσει. Και απ' την άλλη είναι η Χιλή,
που θεωρώ πάρα πολύ καλή ομάδα, με παίκτες έμπειρους μέσα. Είναι ο Βιδάλ, είναι ο Βάργκας, είναι ο Σάντζες, είναι αρκετά καλοί παίκτες. Και απ' την άλλη είναι η Αυστραλία, που θεωρώ ότι εδώ είναι το φαβορί για την τελευταία θέση του συγκεκριμένου ομίλου. Για forecast εδώ θα κρατήσω Ισπανία και Χιλή. Το συγκεκριμένο στοίχημα προσφέρεται γύρω στο 4 με 4,5. Πρώτη δηλαδή Ισπανία, δεύτερη η Χιλή, και αφήνω όπως καταλάβατε στην τρίτη θέση τους Ολλανδούς και στην τέταρτη τους Αυστραλούς. Προχωράμε στον τρίτο όμιλο, γιατί προχωράνε και τα λεπτά και θα φάμε ώρα και από το τρίτο μέρος, αρκετή ώρα μάλιστα. Εντάξει, όπως είπα, δεν έχουμε και πάρα πολλά στοιχηματικά να πούμε όσον αφορά το Σαββατοκύριακο. Θα πούμε κάποια από ποδόσφαιρο και κάποια από μπάσκετ που αφορούν περισσότερο τα φιλικά στο ποδόσφαιρο και τα play-off πρωταθλημάτων στο μπάσκετ, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε αρκετή ώρα για το Μουντιάλ. Ο τρίτος ομίλος είναι ο δικός μας. Όπως είπα, εγώ είμαι πολύ αισιόδοξος. Σαν νικητή ομίλου μας έχουν το απόλυτο outsider. Η Κολομβία είναι γύρω στο 2, η Ιαπωνία είναι γύρω στο 5, η Ακτή Ελεφαντοστού γύρω στο 4, η νικητής ομίλου, επαναλαμβάνω, και εμείς γύρω στο 8 με 9. Εγώ πιστεύω στην ομάδα μας, πιστεύω ότι μπορούμε να περάσουμε. Έχω παρακολουθήσει και την Ιαπωνία, έχω παρακολουθήσει και την Κολομβία, έχω παρακολουθήσει και την Ακτή Ελεφαντοστού. Δεν είναι καμία από τις ομάδες φόβητρο. Πρέπει να τις σεβαστούμε απόλυτα και τις τρεις, γιατί έχουν ένα διαφορετικό στυλ παιχνιδιού και οι τρεις, και πραγματικά έχουν πολύ καλά στοιχεία, αλλά δεν έχουμε κάτι να φοβηθούμε. Η Κολομβία τελικά δεν θα πάει με τον Φαλκάο, επειδή μη έχει πέσει σε αυτό το Μουντιάλ. Πραγματικά στα φιλικά πάρα πολλοί παίκτες, ο Ριμπερί, ο Φαλκάο, ο Ρόις χθες και αρκετοί άλλοι είναι μεγάλοι άτυχοι, δεν θα καταφέρουν να πάνε στο Μουντιάλ. Η Κολομβία, όπως είπαμε, αρκετούς καλούς παίκτες. Επίσης η Ακτή Ελεφαντοστού με Ντρογκμπά, με Γιάγια Τουρέ, με Ζερβίνιο, με Καλού, εξαιρετική ομάδα. Και η Ιαπωνία, που μπορεί να μην έχει κάποιο μεγάλο όνομα, όμως είναι μια ομάδα που τη χαρακτηρίζει η ομάδα, αυτό, ότι είναι ομάδα δηλαδή, και ρίχνει πραγματικά πολύ τρέξιμο. Εγώ εδώ θα κρατήσω, και γιατί είμαι αισιόδοξος, αλλά και γιατί το πιστεύω, γιατί ασφαλώς όταν έρχεται η ώρα να παίξουμε στοίχημα αφήνουμε στην άκρη τις συμπάθειες, τις αντιπάθειες, οτιδήποτε έχει συναισθηματικό έτσι χαρακτήρα, και ποντάρουμε, γιατί όλοι εμείς παίζουμε στοίχημα, ο σκοπός μας είναι τα χρήματα που βάζουμε να τα πάρουμε πολλαπλάσια πίσω. Έτσι λοιπόν, όταν πάμε να ποντάρουμε, αφήνουμε στην άκρη οποιαδήποτε, όπως είπα, αντιπάθεια ή συμπάθεια. Εδώ λοιπόν εγώ πιστεύω πάρα πολύ κάτι το οποίο έχει μεγάλη απόδοση, γιατί στα μάτια των Book φαντάζει πολύ, όχι απίθανο, αλλά δύσκολο. Σαν πρώτη την Ακτή Ελεφαντοστού λέω εγώ, και σαν δεύτερη την εθνική μας. Αυτό θα κρατήσω με απόδοση γύρω στο 12, μπορούμε να το βρούμε και παραπάνω. Ακριβή λοιπόν συνδυασμός πρόκρισης, πρώτη Ακτή Ελεφαντοστού, δεύτερη Εθνική Ελλάδος. Αυτό κρατάω από τον τρίτο όμιλο, τον όμιλο της εθνικής μας. Θα προχωρήσουμε στον τέταρτο όμιλο, που είναι ένας πάρα πολύ δυνατός και αμφίροπος όμιλος. Εκτός την Κώστα Ρίκα, που πιστεύω ότι θα κάνει την προσπάθειά της, αλλά θα είναι αναπόφευκτη η τέταρτη θέση, έχουμε Ιταλία, Αγγλία και Ουρουγουάη. Η Αγγλία, η οποία θέλει κάτι καλό, έχει την ομάδα, αλλά δεν τα καταφέρνει να διακριθεί. Πιστεύω ότι είναι για την τρίτη θέση σε αυτόν τον όμιλο. Χωρίς βέβαια να κρατήσω κάτι από εδώ, θα κρατήσω μόνο ένα ειδικό για μια ομάδα, θα σας πω αμέσως. Για τις ομάδες να πω ότι πιστεύω περισσότερο την Ιταλία και την Ουρουγουάη, που παρεπιπτόντως την Ουρουγουάη θα δώσει το παρόν κανονικά ο Σουάρες, ο οποίος είχε και εκείνος ένα προβληματάκι, είπαμε έχει πέσει επιδημία πραγματικά. Κρατάω λοιπόν Ιταλία και Ουρουγουάη, αλλά όχι στοιχηματικά. Αν ήταν να πω κάτι,
θα το έλεγα αυτό χωρίς, όπως είπα, να κρατήσω. Θα κρατήσω σαν πρώτο σκόρερ ομάδας τον Immobile, ο οποίος πραγματικά φέτος είναι αποκάλυψη στο πρωτάθλημα της Ιταλίας. Έχει κλείσει ήδη και μεταγραφή στην Dortmund. Η απόδοσή του για πρώτο σκόρερ, επαναλαμβάνω, ομάδας είναι περίπου στο 7, διότι φαβορί είναι ο Μπαλοτέλη, όμως εγώ θα ποντάρω τον Immobile. Πρακτικά, εάν βάλει 3 ή 4 τέρματα, βάλει ο Πίρλο 2, ο Μπαλοτέλη 2, πιάνουμε το στοίχημα. Θέλουμε δηλαδή να βάλει τα περισσότερα γκολ από την εθνική του. Θα το κρατήσω λοιπόν αυτό το στοίχημα, θα κρατήσω και άλλα τέτοια με σκόρες, ακόμα 3 στο σύνολο. Έχουμε ακόμα ένα forecast ομίλων, μετά από αυτό του δικού μας ομίλου και εκείνου της Ισπανίας με τη Χίλη. Μας μένουν ακόμα λίγα δεύτερα τους, ώστε να πάμε στο δεύτερο διαφημιστικό μας διάλειμμα. Θα το κάνουμε, θα είμαστε μετά το διαφημιστικό διάλειμμα εδώ για να ολοκληρώσουμε με το Μουντιάλ και να πάμε στο στοίχημά μας. Μείνετε εδώ. Γιώργος Καλαμάς Hair Styling. Ανδρικές, γυναικείες, παιδικές κομμώσεις. Όλες οι νέες τάσεις της μόδας. Ανοιχτά καθημερινά από τις 9 ως τις 2 και από τις 5 ως 9. Και το Σάββατο από τις 9 ως τις 6. Γιώργος Καλαμάς Hair Styling. Λεωφόρος Κνωσού 245. Ηράκλειο. Τηλέφωνο 2810 213 263. Εδώ είμαστε και τρέχουμε να προλάβουμε. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με τους ομίλους. Είχαμε σταματήσει πριν στον όμιλο τον τέταρτο, όπου είπα αν αξίζει κάτι είναι για μένα το Ιταλία-Ουρουγουάη, αλλά δεν μπορεί κάποιος να ξεγράψει την Αγγλία, οπωσδήποτε. Είναι η προσωπική μου εκτίμηση αυτή, αλλά και στην προσωπική μου εκτίμηση αυτή δεν θα ποντάρω κάτι, γιατί δεν μπορώ να ξεγράψω την Αγγλία. Θα προχωρήσουμε στον πέμπτο όμιλο, όπου έχουμε Γαλλία, Ελβετία, Ισημερινός, Ονδούρα. Εδώ πιστεύω το φαβορί είναι ξεκάθαρο για τον όμιλο, αλλά θα πω και στη συνέχεια γιατί άλλο χρήζω φαβορί την Γαλλία. Στη συνέχεια θα δώσω έτσι ένα μικρό προβάδισμα στον Ισημερινό, ούτως ώστε δεν θα το κρατήσω στις βασικές μου προτάσεις τη διάδα πρόκρισης Γαλλία-Ισημερινός. Όμως αν κάποιος εδώ θέλει οπωσδήποτε να παίξει κάτι, αξίζει αυτό. Η Γαλλία βέβαια χωρίς το Ριμπερί χάνει μια σημαντική μονάδα της για το Μουντιάλ, όμως και πάλι είναι μια πλήρης ομάδα, θεωρώ. Θα πω στη συνέχεια περισσότερα για την Γαλλία. Απ' την άλλη η Ελβετία και η Ονδούρα είναι ομάδες οι οποίες έχουν κάποιους παίκτες μέσα αξιόλογους, όμως δεν νομίζω ότι ούτε η μία ούτε η άλλη μπορούν να κάνουν έτσι πολύ καλά πράγματα. Απ' την άλλη και ο Ισημερινός είναι μια ομάδα η οποία είναι μέτρια, όμως θεωρώ ότι μπορεί να ακολουθήσει τη Γαλλία. Όπως είπα, δεν έχω στη βασική μου πρόταση το forecast αυτό Γαλλία Ισημερινός, όμως αν κάποιος θέλει να επιλέξει οπωσδήποτε κάτι από αυτόν τον όμιλο, είναι ίσως αυτό που αξίζει λίγο πάνω από το 4. Για τον έκτο όμιλο έχουμε Αργεντινή, Βοσνία, Ιράν, Νιγηρία. Σαφώς η Αργεντινή είναι το φαβορί για την πρωτιά του ομίλου, και στη συνέχεια έχουμε τους Βόσνιους που ήταν και στον όμιλο τον προκριματικό μας μαζί με εμάς, την Νιγηρία που τη συναντήσαμε στο φιλικό, το πρώτο τελευταίο μας φιλικό, και το Ιράν. Το Ιράν μην το ξεγράψει κανείς, να το θυμηθείτε αυτό, γιατί είναι μια ομάδα η οποία παίζει με συνοχή, έχει καλά στοιχεία και θεωρώ ότι δεν θα παραδώσει τόσο εύκολα τα όπλα. Νιγηρία και Βοσνία έχουν τον πρώτο λόγο για να ακολουθήσουν την Αργεντινή, όμως και το Ιράν πιστεύω θα δώσει την μάχη του για τον έκτο όμιλο. Στον 7ο όμιλο έχουμε Γερμανία, Γκάνα, Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, Πορτογαλία. Εδώ θα κρατήσω διάδα πρόκρισης στην βασική μου πρόταση. Είναι το Πορτογαλία-Γερμανία. Πορτογαλία-Γερμανία, προσέξτε, όχι Γερμανία. Πορτογαλία που δίνει μεγαλύτερη απόδοση και το πιστεύω.
Ο Κριστιάνο Ρονάλντο αυτή τη στιγμή που μιλάμε δεν είναι 100% έτοιμος. Δεν έχει παίξει τα φιλικά της Πορτογαλίας, που εντάξει έχει παίξει τόσα πολλά παιχνίδια που ίσως να μην χρειάζεται να παίξει στα φιλικά. Βέβαια άλλο τα φιλικά, είναι η εθνική ομάδα για να δέσει κτλ. Όμως όλα δείχνουν ότι θα είναι έτοιμος για την πρόκληση αυτή του Μουντιάλ. Απ' την άλλη τη Γερμανία την πιστεύω για τον όμιλο. Γενικά δεν νομίζω ότι μπορεί να κάνει κάτι πολύ καλό φέτος, όπως και η Ισπανία, καθώς να ανοίξουμε μια παρένθεση εδώ, οι 4 ομάδες οι οποίες είναι τα μεγάλα φαβορί είναι η Βραζιλία πρώτη, είναι η Αργεντινή δεύτερη, είναι η Ισπανία με την Γερμανία τρίτη και τέταρτη, έπονται μετά από Βραζιλία και Αργεντινή. Εδώ λοιπόν στον όμιλο επιλέγω το Πορτογαλία-Γερμανία που είναι στις επιλογές μου, πρώτη δηλαδή Πορτογαλία, δεύτερη Γερμανία, 4,5 με 5 αυτή η επιλογή η οποία κρατάω. Βέβαια η Γκάνα από πολλούς χαρακτηρίζεται ότι θα είναι η έκπληξη του συγκεκριμένου τουρνουά. Δεν θα διαφωνήσω, όμως πιστεύω ότι η Πορτογαλία και η Γερμανία θα δείξουν περισσότερα πράγματα, θα πάρουν αυτήν την πρόκριση. 8ος και τελευταίος όμιλος, Αλγερία, Βέλγιο, Νότιος Κορέα, Ρωσία. Εδώ φαινομενικά και με το μάτι βλέπουμε ότι το Βέλγιο και η Ρωσία είναι οι δύο ομάδες οι οποίες λογικά θα πάρουν την πρόκριση. Όμως η Αλγερία και η Νότιος Κορέα είναι δύο ομάδες οι οποίες έχουν πάρα πολύ καλά στοιχεία. Θεωρώ ότι θα κάνουν ό,τι μπορούν στον όμιλο, αλλά και εδώ πιστεύω ότι το Βέλγιο και η Ρωσία είναι δύο πιο έμπειρες ομάδες. Το Βέλγιο είναι και μια πολύ καλή ομάδα η οποία για πολλούς θα διεκδικήσει και κάτι παραπάνω σε αυτήν τη διοργάνωση. Δεν κρατάω κάτι εδώ στις βασικές μου επιλογές από το παγκόσμιο κύπελλο, αλλά αν κάποιος εδώ κάτι θα ήθελε να επιλέξει, αυτό που μετράει για μένα είναι το Βέλγιο-Ρωσία, αλλά στο 2,5 περίπου αυτή η επιλογή δεν νομίζω ότι έχει κάποια πολύ μεγάλη αξία. Αυτά για τους 8 ομίλους. Έχω πει μέχρι στιγμής στα 3 τις 3 διάδες πρόκρισης, οι οποίες είναι εμπρότης η Ισπανία με την Χιλή από τον δεύτερο όμιλο. Ισπανία πρώτη, Χιλή δεύτερη, γύρω στο 4,5. Στη συνέχεια είναι από τον όμιλο της εθνικής μας ομάδας, παίζω πρώτη ακτή ελεφαντοστού, δεύτερη την εθνική μας, με αρκετά μεγάλη απόδοση άνω του 12. Και το τρίτο είναι το Πορτογαλία-Γερμανία. Αυτές είναι οι 3 προτάσεις μου για διάδα πρόκρισης. Γύρω στο 4,5 με 5 είναι η διάδα πρόκριση της Πορτογαλίας με τη Γερμανία. Τώρα για σκόρες πιστεύω πάρα πολύ από την Βοσνία το Τζέκο για πρώτο σκόρερ ομάδας. Αυτά. Κρατάω εγώ 4 επιλογές για πρώτο σκόρερ ομάδας. Είναι ο Τζέκο από την Βοσνία, ο Ντρογκμπά από την ακτή ελεφαντοστού. Να πω ότι ο Ντρογκμπά προσφέρεται σαν πρώτο σκόρερ ομάδος γύρω στο 4,5, μια αρκετά ελκυστική απόδοση. Ο Immobile, όπως είπα για τους Ιταλούς, γύρω στο 7, επίσης ελκυστική απόδοση. Ο Τζέκο στο 2,5 και ο Λιονέλ Μέση εκεί γύρω στο 2,30 με 2,40. Πιστεύω ότι ο Λιονέλ Μέση θα κάνει μια μεγάλη διοργάνωση. Θα πάει πάρα πολύ καλά, θα βγάλει μάτια. Αυτή είναι η εντύπωση δική μου. Κάνοντας μια σχετικά μέτρια χρονιά για τα δεδομένα του, πιστεύω ότι στο παγκόσμιο θα κάνει πάρα πολύ μεγάλα πράγματα. Αν και είμαι περισσότερο έτσι Κριστιάνο Ρονάλντο, όμως είπαμε ότι όταν είναι η ώρα να παίξουμε στοίχημα και να ποντάρουμε, πρέπει να αφήσουμε στην άκρη συμπάθειες, αντιπάθειες, κλισέ και να ποντάρουμε για χρήματα. Ακούτε Κριτόραμα. Αστέρας Κλαμπ. Το χειμώνα που πέρασε ήταν ο πρωταγωνιστής στη διασκέδαση με το μοναδικό Κώστα Πετρόπουλο. Εσένα θέλω κάθε μου στιγμή, να γίνεσαι στα χείλη μου φίλη. Θα περνάω καλά. Μαζί του η Πόπη Καλέργη, η Μαργαρίτα και ο Άλεξ.
Στο μπουζούκι, ο Δημήτρης Τριανταφύλου. Δεν σου κάνω τον Άγιο, αμάρτησα. Αστέρας Live, Σάββατο 7 Ιουνίου, τελευταία βραδιά. Ελάτε να διασκεδάσουμε παρέα. Φωτιά με φωτιά, φωτιά με φωτιά. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν ότι ο Αργεντινός θα κάνει μεγάλο Μουντιάλ, το πιστεύω εγώ και δίνω και αρκετές πιθανότητες και στην Αργεντινή. Να πω ξανά ότι παίζω Τζέκο, Μέση, Ντρογκμπά και Immobile για πρώτους σκόρερ ομάδας, έτσι. Για πρώτο σκόρερ διοργάνωσης δεν θα κρατήσω κάποιον, συγκεκριμένα θα κρατήσω, όπως είπα, αυτούς τους 4 αρκετά ελκυστικές αποδόσεις για πρώτους σκόρερ ομάδας. Τώρα, για νικητές διοργάνωσης, φτάσαμε στο επίμαχο σημείο. Όπως είπα, δεν πιστεύω την Βραζιλία καθόλου και μάλιστα σε τόσο μικρή απόδοση δεν θα παίζα με τίποτα, δεν θα πόνταρα με τίποτα τα χρήματά μου στη Βραζιλία. Να πω βέβαια, ασφαλώς να το πω, γιατί όχι, ότι η Βραζιλία είναι πρώτη σε στοιχήματα και ο Νεϊμάρ πρώτος σε στοιχήματα για πρώτο σκόρερ διοργάνωσης. Δεν θα πόνταρα ούτε το ένα ούτε το άλλο πραγματικά, και ακούω ο Νεϊμάρ, ο ηγέτης, ο φυσικός ηγέτης και ξανά ηγέτης κτλ. Δεν πρόλαβε αυτός ο παίχτης μέσα σε 2 χρόνια, 3 να γίνει ηγέτης αυτής της ομάδας, της οποίας έχουν γίνει ο Ρονάλντο, ο Ριβάλντο, ο Ροναλντίνιο, ο Καφού, ο Ρομπέρτο Κάρλος κτλ. Έτσι είναι απλά ένας πολύ καλός παίχτης, ο οποίος τώρα βρίσκει τα πατήματά του στην Ευρώπη. Έκανε μια χρονιά φέτος σχετικά καλή για πρώτη του χρονιά σε ένα κορυφαίο πρωτάθλημα, στο κορυφαίο κατ' εμέ το ισπανικό και στο Champions League, αλλά μέχρι εκεί δεν έχει γίνει ηγέτης από τη μια στιγμή στην άλλη της Βραζιλίας, ούτε θεωρώ ότι μπορεί να τραβήξει αυτή την ομάδα μέχρι το τέλος και μέχρι την κατάκτηση, και εν τέλει ούτε να είναι και πρώτο σκόρερ της διοργάνωσης, χωρίς βέβαια να αμφισβητώ το ταλέντο και την ικανότητα αυτού του παίκτη. Απλά, όπως είπα, του εναποθέτουν πολλά, του βάζουν πολύ περισσότερα στην πλάτη του από όσα μπορεί να αντέξει, θεωρώ εγώ, ο συγκεκριμένος παίκτης και η συγκεκριμένη ομάδα. Εγώ καταρχάς θα πω ότι υπάρχει μια τετράδα ομάδων, το είπα και πριν, η οποία παίρνει περισσότερα πονταρίσματα και είναι περισσότερο φαβορί. Η Βραζιλία πρώτη, η Αργεντινή δεύτερη, η Γερμανία περισσότερο τρίτη και η Ισπανία τέταρτη. Από αυτές τις ομάδες εγώ θα ποντάρω την Αργεντινή. Θεωρώ ότι εκτός το Μέση που θα κάνει εξαιρετικό τουρνουά, η Αργεντινή φέτος έχει την ευκαιρία, έχει τις περγαμηνές, έχει τους παίκτες να κάνει καλά πράγματα. Στο 6 παίζεται η Αργεντινή, θα την κρατήσω και την πιστεύω αρκετά. Τώρα στη συνέχεια Πορτογαλία γύρω στο 26 με 28, μια ομάδα η οποία θεωρώ ότι είναι πλήρης, έχει ένα εξαιρετικό κέντρο. Τώρα κάποιοι θα πούνε ότι μπορεί να μην έχει ανάλογο πάγκο, θα συμφωνήσω, δεν θα διαφωνήσω σε αυτό, όμως πιστεύω ότι στο 28 μια ομάδα με Πέπε, με Κριστιάνο Ρονάλντο, με Αμορίμ, με Μουτίνιο, με Νάνι, με Κοεντράο, με Μπρούνο Άλβες μπορεί να παιχτεί. Μπορεί να πάρει μάλιστα ένα πολύ καλό ποντάρισμα. Εγώ το ποντάρω μαζί με την Αργεντινή και τη Γαλλία. Η Γαλλία μπορεί να δέχτηκε ένα μεγάλο πλήγμα με την μη συμμετοχή του Ριμπερί στην διοργάνωση, όμως την πιστεύω πάρα πολύ. Είναι μια ομάδα εξαιρετική και αυτή είναι πλήρης, έχει πολλούς και καλούς παίκτες σε όλες τις γραμμές της και πραγματικά την πιστεύω πολύ. Η Γαλλία παίζεται στο 22, μέχρι χθες παίζονταν στο 22 η απόδοσή της, με την είδηση του ότι ο Ριμπερί δεν θα προλάβει τελικά το τουρνουά, έχει ανέβει γύρω στο 25 με 26 η συγκεκριμένη απόδοση της Γαλλίας και πιστεύω ότι παίζεται. Αυτές είναι οι 3 επιλογές που κρατάω. Για να συνοψίσουμε, παίζω νικητής διοργάνωσης Αργεντινή στο 6 και Πορτογαλία-Γαλλία για περισσότερο αξία στο ποντάρισμά μας πάνω από 25, και οι δύο ομάδες αυτή τη στιγμή. Για διάδα πρόκριση, όπως είπαμε, ομίλων Ισπανία-Χιλή, ακτήλεφαντος του Ελλάδα και Πορτογαλία-Γερμανία, και για πρώτους σκόρες ομάδων
Έντουιν Τζέκο, Λιονέλ Μέση, Διντιέρ Ντρογκμπά και Τσίρο Immobile. Αυτά για το Μουντιάλ. Θεωρώ ότι κάναμε έτσι μια ακτινογραφία γρήγορη αλλά αρκετά χρήσιμη για όλους τους ομίλους, τις ομάδες, ότι θα συναντήσουμε εκεί, και μια πρόβλεψη για τους περισσότερους από αυτούς και τα ειδικά μας στοιχήματα τα οποία έχουν αρκετά μεγάλες αποδόσεις και μπορούν να πάρουν ποντάρισμα. Το Μουντιάλ λοιπόν είναι πρώτο πυλόν. Την Πέμπτη θα παίξει η Βραζιλία το πρώτο της παιχνίδι με την Κροατία και ξεκινάμε. Εμείς θα είμαστε εδώ κάθε Σάββατο για να βλέπουμε το τι γίνεται και όσον αφορά τα αθλητικά, το τι γίνεται μέσα στο γήπεδο, αλλά και τα στοιχηματικά μας που μπορούμε να ποντάρουμε. Και αυτή τη στιγμή θα φύγουμε από το Μουντιάλ και από τα ειδικά και θα πάμε για την σημερινή και για την αυριανή μέρα να δούμε τι μπορούμε να ποντάρουμε. Καταρχήν θα πάμε στο Σάββατο. Είπαμε, στο ποδόσφαιρο θα ασχοληθούμε με φιλικά. Υπάρχουν και κάποια πράγματα από πρωταθλήματα δεύτερης κατηγορίας, όμως δεν θα πάω τόσο σε αυτά. Και στο μπάσκετ θα πάμε σε play-off. Να ξεκινήσουμε από το μπάσκετ, να πάμε καταρχάς στο ισπανικό πρωτάθλημα, όπου είμαστε στα ημιτελικά. Βαλένθια Μπαρτσελόνα το ένα ζευγάρι και Ρεάλ Μάλαγα το άλλο. Σήμερα στις 10 θα παίξει το δεύτερο μάτς στη Βαλένθια. Το πρώτο το πήρε η Μπαρτσελόνα και μάλιστα σχετικά άνετα και με μικρό σκορ. Θεωρώ ότι δεν θα είναι ανάλογο το σκορ του σημερινού παιχνιδιού. Μπορούμε να ποντάρουμε στο over, το οποίο είναι γύρω στο 155 η πόντι, το όριο αυτό. Γιατί όπως είπα, δεν θεωρώ ότι θα έχουμε ένα ανάλογο χαμηλό σκορ και σήμερα. Η Βαλένθια έχει μια ευκαιρία ακόμα να πάρει μια νίκη και να μην πάει με το 2-0 στην Βαρκελόνη. Πιστεύω λοιπόν θα μπει από την αρχή επιθετικά να πάρει αυτό το μάτς. Η Μπαρσελόνα φυσικά και δεν θα χαριστεί και καταλήγω στο over. Στο over καταλήγω και στο παιχνίδι της Γαλατασαράι με τη Φενέρμπαξε. Είναι το τρίτο παιχνίδι για τους τελικούς της Τουρκίας. Η Φενέρμπαξε κέρδισε τα δύο πρώτα παιχνίδια. Η Γαλατασαράι πρέπει να πάρει αυτό το παιχνίδι αν θέλει κάτι καλύτερο στη συνέχεια των τελικών. Θα πάω στο over σε ένα όριο το οποίο θεωρώ ότι είναι χαμηλό σχετικά. Στο 145 με 146 παίζεται αυτό. Γαλατασαράι Φενέρμπαξε λοιπόν over. Το δεύτερο μας παιχνίδι είναι για αύριο στις 7. Η Real Madrid, όπως είπαμε, τη Μάλαγα παίζει αύριο στις 1 και 4. Δεν θα κρατήσω κάτι από αυτό το παιχνίδι, παρότι πιστεύω ότι θα πάει στο over. Και για τριάδα, θα κλείσουμε την τριάδα μας με το παιχνίδι του San Antonio Spurs με τους Miami Heat, όπως είπα και στο πρώτο μέρος. Οι Spurs θεωρώ ότι θα βρουν τον τρόπο να πάρουν αυτό το match, παρότι ο LeBron James θα είναι έτοιμος για το συγκεκριμένο παιχνίδι. Θεωρώ ότι οι Spurs θα βρουν διέξοδο, είναι πιο ομάδα. Οι Heat στηρίζονται περισσότερο στο ταλέντο, στηρίζονται περισσότερο στην ικανότητα και το ταλέντο των παιχτών και όχι τόσο στην ομάδα, στον προπονητή, στο σύστημα περισσότερο που είναι οι Spurs. Δύο διαφορετικά στυλ παιχνιδιού που πιστεύω ότι οι Spurs θα καταφέρουν να βγουν νικητές σε αυτήν την αναμέτρηση και να κάνουν το 2-0, καθώς ήδη έχουν πάρει το πρώτο παιχνίδι. Καταλήγουμε λοιπόν και κρατάμε Βαλένθια Μπαρτσελόνα στο over, Φενέρμπαξε Γαλατάσαράι Φενέρμπαξε στο over επίσης και Spurs Heat άσο αύριο τα ξημερώματα. Για σήμερα από το ποδόσφαιρο θα κρατήσουμε 3 παιχνίδια και για την αυριανή μέρα ακόμα 4 το σύνολο. Σήμερα στις 5 παίζει Καμερούν Μολδαβία, πρόβα τζενεράλε και για το Καμερούν, όπου πιστεύω ότι έχει μια πάρα πολύ καλή ομάδα. Η Μολδαβία συχνά αποδεικνύεται για σαν σάκο του box, όπως το λέμε έτσι χαρακτηριστικά. Θεωρώ ότι το Καμερούν θα πάρει αυτή τη νίκη, βέβαια είναι στο 1.35, φτηνή η νίκη. Κάποιος που θέλει να πάει μόνο στη νίκη των Καμερουνέζων μπορεί να την παίξει από ημίχρονο τη συγκεκριμένη νίκη, που θα είναι γύρω στο 2 αυτή η απόδοση, καθόλου κακή. Για ειδικό στοίχημα εδώ πιστεύω ότι μπορούμε να παίξουμε το ότι το Καμερούν θα πετύχει
από 2 γκολ και πάνω στο παιχνίδι, ποντάρισμα το οποίο μας δίνει μια απόδοση γύρω στο 1,60. Το δεύτερο παιχνίδι το 129, το Βέλγιο με την Τινησία. Εδώ θα πάω στα πολλά γκολ, καθώς η νίκη του Βελγίου αναμενόμενα πληρώνει ψίχουλα. Το over διαδικτυακά πιάνει το 1,70, μια πολύ καλή απόδοση. Για αρκετά περισσότερο ρίσκο μπορεί κάποιος να ποντάρει μόνο στο Βέλγιο, για να περάσει τα 2 τέρματα, να βάλει 3 δηλαδή και πάνω. Μια απόδοση που θα τη βρούμε γύρω στο 2,30. Είπαμε για περισσότερο ρίσκο, για απλό over το παιχνίδι θα πληρώσει στο 1,70. Over το οποίο θα κρατήσω και στην αναμέτρηση της Αγγλίας με την Ονδούρα στις 12 παρατέταρτο σήμερα. Είδαμε την Αγγλία με τον Ισημερινό να βγάζει καλά πράγματα επιθετικά, όμως να έχει και αρκετά προβλήματα αμυντικά. Έτσι λοιπόν θεωρώ ότι το over έχει καλές πιθανότητες σε θέση outsider. Έτσι, το over και στον ΟΠΑΠ το βλέπουμε στο 1,75 έναντι 1,70 του under, και στο διαδίκτυο θα το βρούμε γύρω στο 1,95 με 2 το over. Πάρα πολύ καλή περίπτωση κατά τη γνώμη μου. Από την αυριανή μέρα, όπως είπα, θα κρατήσω ένα παιχνίδι, Trinidad και Tobago Ιράν. Θα πάω με το διπλό, καθώς το Ιράν και αυτό κάνει την τελευταία του έτσι εμφάνιση σε φιλικό πριν από το μεγάλο του στοίχημα για την διοργάνωση του Μουντιάλ. Το Trinidad δεν είναι και τόσο αξιόπιστη ομάδα, έχει να παίξει πάρα πολύ καιρό επίσημο παιχνίδι, είναι σκληροτράχυλη, όμως θεωρώ ότι το Ιράν θα μπορέσει να πάρει αυτή τη νίκη βγάζοντας και καλά πράγματα στον αγωνιστικό χώρο, εν ώψη, όπως είπα, Μουντιάλ. Η νίκη του προσφέρεται στο 2 και παραπάνω διαδικτυακά, μια απόδοση που με ελγεί και θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλή. Αυτά και για το στοίχημά μας. Αυτά θα κρατήσουμε από ποδόσφαιρο και μπάσκετ όσον αφορά το Σαββατοκυριακό. Όπως είπαμε, με αυτά και με αυτά έχουν περάσει. Έχει περάσει ο καιρός και πάλι την Πέμπτη αυλαία με το παιχνίδι Βραζιλία-Κροατία. Η διοργάνωση του Μουντιάλ ξεκινάει. Όπως είπα, θα έχουμε την ευκαιρία βέβαια να τα ξαναπούμε το άλλο Σάββατο πριν παίξει η εθνική μας. Οπότε δεν θα τις πούμε ακόμα θα τις πούμε καλή επιτυχία, αλλά δεν θα τις πούμε ακόμα για την πρεμιέρα με την Κολομβία. Όπως είπα, δώσαμε και κάποια ειδικά με μεγαλύτερες αποδόσεις, ούτως ώστε να μπορέσουν να πονταριστούν πριν ξεκινήσει η διοργάνωση. Να πω ότι τα συγκεκριμένα στοιχήματα θα τα βρείτε και στη συνέχεια στο Facebook. Κριτική ματιά στα γήπεδα στα ελληνικά ή Γιώργος Χατζάκης με αγγλικούς χαρακτήρες, όπου μπορείτε και στο Facebook να επικοινωνήσετε μαζί μας ή να δείτε οτιδήποτε νέο αφορά την εκπομπή. Και σιγά σιγά σε αυτό το σημείο φτάνουμε προς το τέλος της εκπομπής. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Γιώργο τον Καλαμά με το κομμωτήριο στην Ελεοφόρου Γνωσού. Είπαμε ανακαινισμένο περιβάλλον, όλοι πρέπει να το επισκεφτείτε. Και πολύ καλή δουλειά και πολύ καλές τιμές, πακέτο πάρα πολύ σημαντικό, όπως είπαμε στις μέρες μας. Δεν μένει παρά να το διαπιστώσετε και μόνοι σας. Να ευχαριστήσω σε αυτό το σημείο και όλους εσάς που ήσασταν μαζί μας και αυτό το Σάββατο. Έρχονται πολλά σημαντικά αθλητικά γεγονότα, αλλά και το Μουντιάλ, όπως είπαμε, μεσοβδόμαδα. Να το απολαύσετε, να απολαύσετε ποδόσφαιρο, και εμείς θα είμαστε και πάλι το επόμενο Σάββατο μαζί. Μέχρι τότε, από τον Γιώργο Χατζάκη που ήταν στο μικρόφωνο και τον Κώστα τον Κούφα που ήταν στη ρύθμιση του ήχου, να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Αγαπάμε την Κρήτη. Ακολουθούμε την παράδοση. Κριτόραμα στους 97,9. Γιατί η Κρήτη είναι πάνω απ' όλα.